Αν νιώθεις ότι όλα περνάνε από σένα, αν σε ρωτάνε για τα πάντα, αν δεν μπορείς να λείψεις ούτε μία μέρα χωρίς να ανάψει φωτιά, τότε δεν έχεις πρόβλημα προσωπικού. Έχεις πρόβλημα δομής. Στις περισσότερες επιχειρήσεις που βλέπω, το χάος δεν είναι επειδή οι άνθρωποι δεν θέλουν. Είναι επειδή δεν υπάρχουν ξεκάθαρα ρόλοι, όρια αποφάσεων, διαδικασίες και ρυθμός. Και έτσι η επιχείρηση καταλήγει να έχει ένα κεντρικό σημείο έγκρισης, εσένα. Και αυτό κοστίζει. Κοστίζει σε χρόνο που δεν γυρίζει πίσω, λάθη που επαναλαμβάνονται, καθυστερήσεις που ρίχνουν την εξυπηρέτηση και ευκαιρίες που χάνονται, γιατί όλα πηγαίνουν πιο αργά από όσο πρέπει. Η λύση δεν είναι να δουλέψεις περισσότερο. Η λύση είναι να χτίσεις ένα σύστημα λειτουργίας που ξεκαθαρίζει ρόλους και ευθύνες, δίνει πλαίσιο αποφάσεων στην ομάδα και μετρά την απόδοση με απλούς δείκτες κάθε εβδομάδα. Έτσι η επιχείρηση λειτουργεί με σταθερότητα, χωρίς να εξαρτάται από έναν άνθρωπο. Είμαι η Γιάννα Παπαδάκη, οικονομολόγος και business consultant. Από το 2014 βοηθάω επιχειρήσεις να οργανώσουν λειτουργία, ανθρώπους και δείκτες, ώστε να έχουν σταθερή απόδοση και περισσότερη ηρεμία στην καθημερινότητα. Αυτή τη στιγμή προσφέρω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Μία δωρεάν ανάλυση της επιχείρησής σου. Σε αυτή την ανάλυση θα δούμε πού κολλάει η λειτουργία σου στην καθημερινότητα, τι λείπει σε ρόλους και διαδικασίες για να δουλεύει η ομάδα αυτόνομα, ποιοι είναι οι πιο σημαντικοί 2-3 δείκτες που χρειάζεται να ξέρεις κάθε εβδομάδα για να ξέρεις τι συμβαίνει στην επιχείρησή σου. Και θα πάρεις ένα ξεκάθαρο πλάνο δράσης με άμεσα επόμενα βήματα. Η διαδικασία είναι απλή. Συμπληρώνεις τη φόρμα με λίγες πληροφορίες, κλείνεις ένα σύντομο ραντεβού, παίρνεις την ανάλυση και το πλάνο. Και αν έχει νόημα, συζητάμε πώς μπορεί να εφαρμοστεί. Συμπλήρωσε τη φόρμα και κλείσε τη δωρεάν ανάλυση. Ακόμα και αν δεν συνεργαστούμε, θα φύγεις με σαφή εικόνα για το τι σε κρατάει πίσω και ποια είναι τα επόμενα βήματα.